Καλησπέρα σας. Άλλη μια φορά το Χίος Digital μαζί σας με την Ειρήνη Αναγνώστου και τον Αντώνη Κουνέλη. Το σημερινό θέμα της εκπομπής μας είναι το Google Earth. Η γη λοιπόν μέσα από τα μάτια της εταιρείας Google. Να κάνω εγώ μια δική μου μετάφραση. Να δούμε κάπως πιο έναν ορισμό για το Google Earth. Είναι ένα πρόγραμμα γραφικής απεικόνησης της γης, το οποίο είναι δωρεάν διαθέσιμο μέσα από το διαδίκτυο. Χάρτες δηλαδή, μας παρέχει χάρτες. Ναι, μία από τις εφαρμογές του είναι να μας παρέχει έναν χάρτη μιας περιοχής, ολόκληρης της Γης, αλλά και όχι μόνο της Γης και άλλων πλανητών. Αλλά χάρτη όχι με μία απεικόνηση γραφιστική όπως γίνεται στους συνήθεις χάρτες, χάρτης όπως είναι περίπου. Σωστά, έτσι. Έχει πάρα πολλά επίπεδα, θα δούμε κάποιες από αυτές τις εφαρμογές. Να πούμε ότι δημιουργήθηκε αρχικά από την εταιρεία Keyhole, με το όνομα Earth Viewer και αγοράστηκε από την Google το 2004 και πήρε το σημερινό του όνομα. Είναι μία από τις επιχειρήσεις δηλαδή που αγόρασε, εκτός από το να δημιουργήσει βάση δεδομένων, μηχανή αναζήτησης η Google. Σωστά. Όπως έχει και το YouTube. Πώς θα μπορέσουμε να το κατεβάσουμε και να το εγκαταστήσουμε στον υπολογιστή μας? Είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, αρκεί να πάμε στη μηχανή αναζήτησης της Google. Είναι λοιπόν μια εφαρμογή. Σωστά, εφαρμογή είναι και αυτό. Πληκτρολογούμε το Google Earth στο πεδίο αναζήτησης και σαν πρώτη επιλογή μας το εμφανίζει. Ωραία. Και από εκεί και πέρα μας δείχνει. Υπάρχει μας και στα δείχνει ελληνικά, διαδικασία, βλέπουμε, ναι, έτσι. Λήψη. Πρώτα θα κατεβεί λοιπόν στον υπολογιστή μας και στη συνέχεια θα το εγκαταστήσουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχει κάνει και 5 εκδόσεις αφού πρόκειται για το Google Earth 5. Μας πριν λέει το εγκαταστήσει κάποιος, πράγματα. Θα μπορούσε να διαβάσει κάποιες οδηγίες εδώ για να βοηθηθεί για το πώς θα το χρησιμοποιήσει. Στην ουσία λοιπόν είναι φωτογραφίες, δορυφορικές εικόνες. Γράφει χάρτες, έδαφος, τρισδιάστατα κτίρια από γαλαξίες στο μακρινό διάστημα μέχρι φαράγγια στον ωκεανό. Πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε κάνα φαράγγι να δείξουμε εδώ στον κόσμο. Θα δείξουμε πολλά άλλα ενδιαφέροντα πράγματα. Αυτό το πρόγραμμα εύκολα εγκαθίσταται στον υπολογιστή ή χρειάζεται ο υπολογιστής μας να έχει ειδικές απαιτήσεις? Δεν χρειάζεται ιδιαίτερες απαιτήσεις. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι οι σημερινοί υπολογιστές όλοι το δουλεύουν χωρίς κανένα πρόβλημα. Ναι, αλλά κάποιος που θα έχει ένα παλιότερο υπολογιστή θα μπορέσει? Μέχρι Pentium 3 μπορεί και το. Από Pentium 3 μάλλον και προς τα πάνω. Ωραία. Και για υπολογιστές Macintosh νομίζω ότι είναι συμβατό το πρόγραμμα. Πολύ μεγάλη σημασία παίζει η ταχύτητα σύνδεσης στο ίντερνετ. Αυτό είναι εξίσου σημαντικό. Σωστά. Για να μπορείς να βλέπεις τις φωτογραφίες γρήγορα και όχι αργά. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι το περιβάλλον του προγράμματος. Ένα εικονίδιο στην επιφάνεια εργασίας με διπλό κλικ μας βάζει εδώ. Βέβαια τώρα με τη χρήση του διαδραστικού πίνακα έχουμε τη δυνατότητα να χειριστούμε την υδρόγειο σαν να την είχαμε μπροστά μας. Όπως το σχολείο που είχαμε εκείνες τις σφαίρες της υδρογείου. Με διπλό κλικ με το ποντίκι μας σε κάποια περιοχή. Να βρούμε την Ελλάδα λοιπόν. Μας πλησιάζει σε αυτό το χώρο. Να κάνουμε μία ξενάγηση του περιβάλλοντος. Στο πάνω μέρος υπάρχουν τα μενού. Αριστερά κάποιες αναζητήσεις που θα κάνουμε και στην συνέχεια. Κάποια μέρη, επίπεδα. Αυτό που συζητάγαμε προηγουμένως, δηλαδή να δούμε σύνορα των χωρών. Και μια και είμαστε στην Ευρώπη, ας δούμε τα διεθνή σύνορα με τις κίτρινες γραμμές. Α, κατ' επιλογή εμφανίζονται αυτά. Σωστά. Όταν λες κατ' επιλογή. Όταν τα επιλέξουμε. Ναι, ακριβώς. Μπορούμε να δούμε. Και τα ονόματα των χωρών ταυτόχρονα. Ναι, μπορούμε να δούμε. Εδώ στις ετικέτες. Α, πολύ ωραία. Να και τα σύνορα. Πλησιάζοντας προς τα κράτη, μας εμφανίζει περισσότερες λεπτομέρειες. Σε αυτό το σημείο αναφέρει τα κατοικημένα μέρη. Με ένα αστεράκι κόκκινο μας δείχνει τις πρωτεύουσες των κρατών. Μάλιστα. Και όσο πλησιάζουμε. Για να δούμε και τα νησιά. Μας ενδιαφέρει. Αν μπορείς να το επιλέξεις λίγο καλύτερα. Ωραία. Θα πάμε στα νησιά του Αιγαίου. Ήδη εμφανίστηκαν κάποια. Και όσο πλησιάζουμε. Έχουμε και λίγα εμείς. Εμφανίζονται τα ονόματά τους. Λέει ότι αυτές τις πληροφορίες τις έχει πάρει από το Αμερικανικό Πολεμικό Ναυτικό. Το ανέφερε παρακάτω την ώρα που πήγες κοντά στα νησιά. Ναι. Να κάνουμε μία αναζήτηση μίας τοποθεσίας. Για παράδειγμα, να βρούμε την Ακρόπολη των Αθηνών. Α, μπορεί να πάει κοντά δηλαδή στην Ακρόπολη. Σωστά. Και να τη δούμε από σχετικά κοντινή απόσταση. Θα τη δούμε
και τρισδιάστατη. Οπουδήποτε και αν βρισκόμαστε, γράφοντας μας οδηγεί σε πάει, ακριβώς. Γράφοντας, είναι κάπως περιορισμένες βέβαια οι επιλογές. Δεν μπορούμε να γράψουμε οτιδήποτε θέλουμε, ακρόπολ ή μία μισή λέξη. Ή τέλος πάντων, αν γράψουμε μία λέξη που είναι τοπονύμιο άγνωστο στις... Άλλη μόνο, αν γράψει Βολάκος του Βροντάδο, δεν θα το βγάλει. Δεν θα το βγάλει, ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, θα προσπαθήσει να βρει την κοντινότερη συσχετιζόμενη λέξη και να την προτείνει. Μάλιστα. Φτάσαμε λοιπόν στην Ακρόπολη. Μας πήγε μόνο του στην Ακρόπολη. Ακριβώς. Με ένα διπλό κλικ θα μπορέσουμε να πλησιάσουμε ακόμα πιο κοντά. Έχει και σχετικούς σύνδεσμους, μας έχει βγάλει. Πηγαίνοντας λίγο πιο κάτω εδώ στα επίπεδα, μπορούμε να δείξουμε σε τρισδιάστατη απεικόνηση την Ακρόπολη. Για να δούμε λοιπόν πώς θα μας την εμφανίσει τώρα. Θα απομακρυνθώ λίγο, γιατί θα ήθελα να αναφέρω αυτά εδώ τα εργαλεία. Που κάνουν μεγένθηση και σμίκρυνση. Πλησιάζουμε ουσιαστικά ή απομακρυνόμαστε από την περιοχή. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με διπλό κλικ, πλησίασμα, ή με δεξί κλικ, απομάκρυνση. Όμως αυτή εδώ η μπάρα είναι πολύ πιο καλή στο χειρισμό. Με αυτό εδώ το σημείο αριστερά-δεξιά πάνω-κάτω ή με το χεράκι να μετακινήσουμε εμείς, να μετακινηθούμε εμείς στο σημείο που θέλουμε. Και σε αυτό εδώ το βελάκι αλλάζουμε την γωνία όπου βλέπουμε την περιοχή μας. Ήμασταν κάθετη πάνω από την Ακρόπολη. Το τέρας είναι αυτό. Ακριβώς. Τώρα θα πάμε σε μία πιο αυλή αγωνία. Α, μάλιστα. Και θα την πάω μπροστά για να την καταλάβουμε κιόλας. Ακριβώς. Και θα πλησιάσουμε αρκετά. Πάρα πολύ ωραία. Στην ουσία έχει κάνει μία απεικόνηση. Δεν είναι αυτή τη στιγμή έτσι όπως είναι η Ακρόπολη. Γιατί εδώ, έτσι, αν δεν κάνω λάθος, είναι μία... απεικόνηση που έχουν κάνει εκείνοι. Παρ' όλα αυτά δεν είναι πλήρες δομημένο. Από... Έχει εδώ σπασμένες ή μισές της... Είναι παλιά η φωτογραφία τους τότε. Ενδεχομένως. Με αυτό εδώ το... εργαλείο. Το εργαλείο μπορούμε να περιστραφούμε, να κάνουμε έναν κύκλο γύρω από την... ένα λεπτό, γιατί με το κλικ που πατήθηκε προσπάθησε να μας βγάλει κάποιες πληροφορίες στο συγκεκριμένο σημείο. Είτε μέσω εικόνων, είτε μέσω κειμένου. Αν έχει, θα μας τις εμφανίσει. Σωστά. Και μπορούμε να περιστρέψουμε κιόλας. Ωραία, τώρα μπορεί να αρχίσει νομίζω η περιστροφή. Ναι. Και να τη δούμε από γύρω-γύρω. Πολύ ωραία. Μπορούμε να πλησιάσουμε αρκετά κοντά και να έχουμε την αίσθηση ότι βρισκόμαστε μέσα στην Ακρόπολη. Είναι βέβαια να διευκρινίσουμε σταθερές εικόνες. Ναι, σταθερές εικόνες που πάρθηκαν πριν από κάποιο χρονικό διάστημα, πριν από 6 μήνες, από ένα χρόνο, ανάλογα με την τοποθεσία που βρισκόμαστε. Δεν είναι κάτι που είναι ζωντανό. Όχι, δεν είναι ζωντανό. Πάτησα ένα κλικ πάνω στο χτίριο και προσπαθεί να μου δείξει τις πληροφορίες που σχετίζονται με αυτό το σημείο. Γιατί για κάποια αξιοθέατα ως επιτοπλίστων, φαντάζομαι, υπάρχουν και τέτοιου είδους πληροφορίες. Σαφέστατα. Εδώ θα μας βγάλει τη φωτογραφία. Λειτουργεί λοιπόν και σαν ένα μίνι τουριστικός οδηγός. Ναι, πολύ περισσότερο θα έλεγα εκπαιδευτικός οδηγός. Δηλαδή αυτό είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο για το μάθημα της γεωγραφίας, της ιστορίας στα σχολεία. Ναι, αλλά οι πληροφορίες που παρέχει είναι αξιόπιστες. Αυτό μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε είτε από τα βιβλία, είτε κάνοντας αναζήτηση μέσα από τη μηχανή της Google ή άλλων μηχανών για να διασταυρώσουμε τις πληροφορίες. Όσο αξιόπιστο είναι μια πληροφορία, αξιόπιστη είναι μια πληροφορία που βρίσκουμε στο ίντερνετ. Γιατί εδώ πρέπει να επαναλάβουμε ότι εμείς είμαστε της άποψης να διασταυρώνουμε αυτά τα οποία διαβάζουμε πάντα στο διαδίκτυο και όχι να τα δεχόμαστε έτσι άκρητα.